κράτος. Συμμετέχει η τοπική αυτοδιοίκηση. Συμμετέχουν οι ιδιώτες. Όλοι μαζί δημιουργούν αυτά τα προγράμματα προορισμών προκειμένου να κινηθεί η κρουαζιέρα. Άρα λοιπόν, αυτά κυρίες και κύριοι είναι προαπαιτούμενα για μας, τα οποία δεν υπάρχουν. Μπορεί η πρόθεση να είναι αγαθή, αλλά η υποδομή που θα στηρίξει τη θεσμική μεταρρύθμιση δεν υπάρχει. Εμείς είμαστε υπέρμαχοι υπό την προϋπόθεση ότι υπάρχουν όσα προαναφέρθηκαν. Θα μπορούσαμε να είμαστε υπέρμαχοι. Πάντως, δεν θα πρέπει να αγνοήσουμε ότι θα υπάρξουν και παράπλευρες απώλειες. Τα κρουαζιερόπλια με ελληνική σημαία θα γίνουν λιγότερο ανταγωνιστικά, σύμφωνα με τα διαλαμβανόμενα στο σχέδιο νόμου, κατά ανάγκη. Αυτό το κεφάλαιο που θα δημιουργηθεί όμως μέσω της εισφοράς, βασικά πρέπει να στραφούν οι πόροι σε αυτούς τους ανθρώπους που θα φύγουν ή θα μείνουν χωρίς δουλειά, διότι ο Έλληνας πλειοκτήτης με την ελληνική σημαία μέχρι τώρα θα αποφασίσει να γίνει ανταγωνιστικότερος έχοντας δίπλα του πλοία με σημαία ευκαιρίας. Είναι γεγονός ότι θα υπάρξει ένας κλειδονισμός και εκεί θα πρέπει να απλώσουμε ένα δίκτυο προστασίας πάνω από τους ανθρώπους αυτούς. Θεωρήσαμε καλή την ιδέα να υπάρχει ένας οργανισμός απασχόλησης εμπορικού ναυτικού. Νομίζουμε ότι ήταν και πρόταση που υπήρχε στο πόρισμα. Δεν το είδαμε μέσα στο νομοσχέδιο, αλλά το βρίσκουμε θετικό. Αλλά ένα θετικό μέσα σε τόσα αρνητικά δεν μπορούν να συγκροτήσουν ένα σχέδιο νόμου που δίνει λύσεις. Τέλος, θα ήθελα, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, να πω ότι θα πρέπει να βρεθεί ένας τρόπος. Οι εικόνες που κάνουν το γύρο του κόσμου από τα διεθνή μέσα μαζικής ενημέρωσης πλήττουν ανεπανόρθωτα τον κλάδο αυτό της εθνικής οικονομίας. Όσον αφορά τα άρθρα, θα εκφράσουμε επιφυλάξεις, γιατί δεν θέλουμε να δικήσουμε το νομοθέτημα. Γι' αυτό θα περιμένουμε να ακούσουμε και την τελική κυβερνητική θέση. Μόνο να προλάβω να πω πως η σημερινή κυβέρνηση έχει τόσο τέτοια σύγχυση επικρατεί στους κόλπους της, ώστε στο ακροτελεύτιο άρθρο, θα το πούμε και αύριο, λέει ότι η ισχύς του νόμου αυτού, του σχεδίου νόμου, αρχίζει από τη δημοσίευσή του στην εφημερίδα της κυβερνήσεως. Κυρία Υπουργέ, λησμονήσατε το σχέδιο νόμου, το νόμο που υπάρχει του κυρίου Ραγκούση, που λέει η ισχύς των νόμων άρχεται από τις δημοσιεύσεώς τους στο διαδίκτυο? Έχετε όλο το χρόνο να το διορθώσετε. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε τον κύριο Κολοκοτρώνη.